Χριστουγεννιάτικα κάλαντα στην Γκέκπα Διέκ λίγο πριν από τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά. Οι στιγμές ήταν ιδιαίτερες με τα παιδιά τα οποία έφτασαν από το ΚΔΑ προσφυγικών στην Γκέκπα Διέκ. Τόσο η πρόεδρος όσο και οι συνεργάτες της αλλά και όλοι οι συντελεστές αναφέρθηκαν στο χαρμόσυνο γεγονός και έστειλαν μήνυμα αλληλεγγύης και ανθρωπιάς στην αντίστροφη μέτρηση για τις γιορτές. Εδώ σήμερα ήρθαν να μας πούν τα κάλαντα, το ΚΔΑΠ προσφυγικών της ΚΕΚΠΑ ΔΙΕΚ του Δήμου Νέας Ιωνίας. Όλα μαζί τα παιδιά, μαζί με τους συνεργάτες μας, έκαναν κάτι πολύ πρωτότυπο. Εδώ δίπλα μου έχω και τους συνεργάτες, τον κύριο Γιαννακόπουλο τον κεραμίστα, καθώς και την κυρία Σταμάτη τη μουσικό μας, όπου μαζί σε ένα συνδυασμό το τμήμα κεραμικής μαζί με τις χοροδίες και με την μουσικό. Μεταλλόφωνα, συγγνώμη. Λοιπόν, κάναν αυτά τα όμορφα, την όμορφη παράσταση, να το πω έτσι, εκδήλωση. Και το πρωτοπόρο σε αυτή την ιστορία είναι ότι έχουν κάνει το καράβι το οποίο είδατε, το οποίο έγινε όλο με ανακυκλώσιμα υλικά, με πράγματα τα οποία βρήκαν εδώ πέρα τα παιδιά, ο κύριος Γιαννακόπουλος, από τις αποθήκες μας και λοιπά, και μαζί με τα παιδιά τα δημιουργήσαν αυτό το υπέροχο σκαρί, το οποίο κυκλοφορούσε στις θάλασσές μας περίπου 200 χρόνια, δηλαδή από το 19ο αιώνα και τον 20ο. Δημιουργήσαμε στα πλαίσια του παραδοσιακού εορτασμού που λένε τα κάλαντα τα Χριστούγεννα, ένα καράβι, αλλά ένα μεγάλο καράβι και μάλιστα ένα καράβι από την ελληνική παραδοσιακή ναυπηγική. Είναι ένα καράβι που λέγεται καραβόσκαρο με δίστυλο με τετράγωνα πανιά που λέγονται σταυρώσεις. Και σίγουρα χρησιμοποιήσαμε υλικά όπως υπόθηκε και από την κυρία Πρόεδρο, ανακυκλώσιμα. Ανακυκλώσαμε δηλαδή υλικά που βρίσκονταν σε αχρηστία και αυτό δίνει ένα οικολογικό πρόσημο στην όλη προσπάθεια αυτής της εκδήλωσης. Τα παιδιά της χοροδίας και το μεταλλόφωνο μαζί με τα παιδιά της κεραμικής είπανε τα κάλαντα στον πρόεδρο στην πρόεδρο και στον διευθυντή μας. Δημιουργήσαν ένα καράβι, όπως είπε ο κύριος Γιαννακόπουλος, με ανακυκλώσιμα υλικά, και τα παιδιά της χοροδίας, μετά από πολλά κάλαντα από 20 διαφορετικές περιοχές της Ελλάδας που ακούσαμε, επιλέξαμε αυτό το σκοπό σήμερα να σας πούμε, γιατί τα κάλαντα είναι το παλαιότερο έθιμο που κάνουν τα παιδιά σε όλες τις περιοχές και στην πρωτεύουσα και στις γύρω περιοχές της Ελλάδος. Στα ΚΔΑΠ σημαίνει δημιουργική απασχόληση.